Αγαπητοί πρωτοετής φοιτητές και φοιτήτριες, σας καλωσορίζουμε στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας εκ μέρους του Κέντρου Υπολογιστών και Δικτύων του Πανεπιστημίου μας. Είμαι ο Δημήτρης Μπιλιούσης, μέλος ΕΔΙΠ του Κέντρου Υπολογιστών και Δικτύων και μαζί θα δούμε αυτόν τον σύντομο οδηγό τον οποίο θα πρέπει να τηρήσετε για να ολοκληρώσετε την διαδικασία ταυτοποίησής σας στις οικίες γραμματείες που έχετε εισέλθει. Ο οδηγός περιέχει την πληροφόρηση για το site, τις οδηγίες της ταυτοποίησης, σχετικά με την λήψη του πανεπιστημιακού λογαριασμού email, διάφορες υπηρεσίες και πώς τις αποκτούμε, την πλατφόρμα OpenEClass για τα μαθήματα, τις δηλώσεις μαθημάτων, τη βαθμολογία μαθημάτων, είναι ένα πληροφοριακό σύστημα για φοιτητές, την υπηρεσία δήλωση όπου μας δίνει το Office 365 σε μορφή cloud, την υπηρεσία EduRoam που δίνει ασύρματο δίκτυο, πρόσβαση δικτύου μέσα στους χώρους του Πανεπιστημίου, τις δηλώσεις συγγραμμάτων και την έκδοση της ακαδημαϊκής ταυτότητας. Πάμε να δούμε λίγο τον οδηγό βήμα-βήμα. Θα μιλήσουμε καταρχάς για το site του Πανεπιστημίου, το οποίο είναι για σας μια επίσημη πηγή πληροφόρησης. Θα εντοπίσετε στα μενού του site το υλικό αυτό που αφορά εσάς, όπως βλέπετε εδώ την καρτέλα φοιτητικά, τα τμήματά σας και τα προγράμματα σπουδών και όλες τις υπηρεσίες που διατίθεται σε εσάς. Να γνωρίζετε ότι το site είναι η επίσημη πηγή ενημέρωσης και ανακοινώσεων για τα δρόμενα της φοιτητικής σας ζωής. Για παράδειγμα, τον τρέχοντα οδηγό θα τον βρείτε μέσα στην επιλογή εδώ από τα φοιτητικά, είναι ο καινούριος οδηγός για τους φοιτητές. Το ίδιο μπορείτε να δείτε και στο site του Κέντρου Υπολογιστών και Δικτύων, το it.wom.gr, όπου μπορείτε να βρείτε όλες αυτές τις υπηρεσίες τις οποίες θα δείξουμε στον σημερινό μας οδηγό. Πριν ξεκινήσουμε την παρουσίαση, είναι σκόπιμο να σας αναφέρουμε ένα site που υπάρχει στο Πανεπιστήμιό μας και βοηθάει όλα τα άτομα που έχουν κάποια κινητική αναπηρία για να δουν τον χώρο και πώς μπορούν να μετακινηθούν μέσα στο Πανεπιστήμιο. Προφανώς ο οδηγός αυτός είναι χρήσιμος και για κάθε άτομο που πρώτα εισέρχεται στο Πανεπιστήμιο, όπως είστε εσείς, για να γνωρίσετε λιγάκι τους χώρους, τις αίθουσες, τα αμφιθέατρα και πού βρίσκονται για να μην ταλαιπωρήσετε στις πρώτες τουλάχιστον εβδομάδες. Ας μπούμε τώρα λίγο στα πιο σημαντικά πράγματα που αφορούν την ταυτοποίηση της εγγραφής σας στο τμήμα στο οποίο έχετε εισέλθει και πώς ακριβώς θα υποβάλλετε και την ηλεκτρονική σας εγγραφή και τα δικαιολογητικά σε ηλεκτρονική μορφή, πώς θα λάβετε τα διαπιστευτήρια του λογαριασμού email και πώς θα εγγραφείτε στο Πανεπιστημιακό Ακαδημαϊκό Μητρό. Πάμε λίγο να τα δούμε ακολουθώντας τις οδηγίες και μελετώντας τις προσεκτικά. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να συνδεθούμε σε ένα browser στον σύνδεσμο εδώ στο uom.gr/register, όπου εδώ θα δώσετε τα στοιχεία τα οποία είχατε δώσει, τα αρχικά του υποψηφίου, τον κωδικό υποψηφίου στις πανελλαδικές εξετάσεις και τον άμκα σας. Ο οδηγός βρίσκεται και εδώ για όσους θέλετε να τον δείτε σε PDF μορφή. Εδώ λοιπόν θα κάνετε μια επιβεβαίωση των προσωπικών σας στοιχείων. Αυτά που βλέπετε εδώ είναι δοκιμαστικά. Άρα θα πρέπει εδώ να αναφέρονται τα στοιχεία σας έτσι όπως ήρθαν από το Υπουργείο και θα καταχωριστούν στη γραμματεία σας. Εάν συμφωνείτε, επιλέγετε συμφωνώ. Αν διαφωνείτε, γράψτε μας, σας παρακαλούμε εδώ τα σχόλια και θα επικοινωνήσει η γραμματεία μαζί σας. Πάμε στο επόμενο βήμα. Αυτή η διαφάνεια, η 10, είναι ίσως η πιο σημαντική και θα πρέπει να την έχετε υπόψη σας, γιατί εδώ βλέπουμε και τα 3 βήματα τα οποία θα πρέπει με αυτή τη σειρά να ακολουθήσετε για να ολοκληρώσετε την εγγραφή σας στο Πανεπιστήμιο και την ταυτοποίησή σας. Έχουμε τα στοιχεία που είδαμε πριν, έχουμε εδώ ένα email το οποίο το σημειώνουμε κάπου και έχουμε και ένα password το οποίο και αυτό το σημειώνουμε. Μετά ακολουθεί η ταυτοποίηση στο τμήμα, είναι το δεύτερο βήμα, μια φόρμα ταυτοποίησης και η εγγραφή στον ιδρυματικό μας λογαριασμό. Πάμε λίγο να τα δούμε βήμα-βήμα. Το πρώτο βήμα, και θα πρέπει να τα ακολουθήσετε έτσι, είναι η λήψη του πανεπιστημιακού email σας. Εδώ βλέπετε πάλι, για παράδειγμα χρησιμοποιούμε έναν φοιτητή του οικονομικού, το email έχει αυτή τη μορφή, θα το αναλύσουμε παρακάτω και σημειώνουμε και το password μας. Να θυμάστε λίγο ότι το email
το έχουμε δημιουργήσει. Δεν χρειάζεται να το δημιουργήσετε εσείς και έχουμε δώσει ένα username το οποίο δεν θα αλλάξει. Θα το έχετε καθ' όλη τη διάρκεια των σπουδών σας και ένα αρχικό password το οποίο για την πρώτη είσοδό σας στην υπηρεσία email θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε αυτό που είδατε στην προηγούμενη διαφάνεια και με αυτό να εισέλθετε. Μετά μπορείτε να το αλλάξετε όπως θα δούμε παρακάτω. Είναι μια υπηρεσία που έχει το Πανεπιστήμιο με την Google, το Google Workspace που διατίθεται για ακαδημαϊκά ιδρύματα και μέσα σε αυτό δημιουργούμε όλα τα email των φοιτητών μας. Το email μετά την λήψη του πτυχίου 6 μήνες μετά διαγράφεται και διαγράφονται όλα τα δεδομένα που υπάρχουν στο λογαριασμό σας. Αυτό να το θυμάστε τότε. Επίσης υπάρχει περιορισμός στον χώρο, οπότε χρησιμοποιήστε το μόνο για τις πανεπιστημιακές ανάγκες της φοιτητικής σας ζωής και μην το χρησιμοποιείτε για παραπάνω δραστηριότητες, οπότε να κλειδώσει και να έχετε προβλήματα, να αποφύγετε αυτά τα προβλήματα. Τώρα θα δούμε στις επόμενες διαφάνειες ενδεικτικά έναν λογαριασμό που αφορά έναν πρωτοετή ή πρωτοετή φοιτήτρια του Τμήματος Οικονομικών Επιστημών, ο οποίος θα έχει ένα πρόθεμα ECO, το έτος που εισήλθε, το 2025 και έναν αύξοντα αριθμό. Οπότε πάμε λίγο να το δούμε αυτό. Για κάθε τμήμα αυτό θα αλλάζει, όπως θα δούμε σε αυτή τη διαφάνεια. Βλέπετε λοιπόν ότι το πρόθεμα αλλάζει ανάλογα με το τμήμα που έχει εισέλθει ο κάθε φοιτητής μας. Ο συγκεκριμένος που θα δείξουμε εμείς θεωρούμε ότι ανήκει στο Τμήμα Οικονομικών Επιστημών, οπότε το πρόθεμά του θα είναι ECO. ECO λοιπόν 25 και ένας αύξονα αριθμός 001. Με το ET, το γνωστό μας παπάκι, και το domain uom.edu.gr είναι το πλήρες email που θα λάβει ο φοιτητής όταν θα συνδεθεί, είπαμε, στον σύνδεσμο uom.gr/register και θα πρέπει να το σημειώσετε και αυτόν και το password σας. Με αυτό θα μπούμε στο Gmail, θα το εγγράψουμε εδώ σαν email ολόκληρο, όπως το βλέπετε εδώ, eco25001@uom.edu.gr. Next, βάζουμε το password που είχαμε πάρει και θα είναι η πρώτη σελίδα στην οποία θα συνδεθούμε του Gmail, στην οποία για πολλούς λόγους η Google θα σας ζητήσει και ένα τηλέφωνο, εάν θέλετε το καταχωρίζετε, αν δεν θέλετε δεν το κάνετε. Προφανώς, αν θα το καταχωρήσετε, η Google μπορεί να σας πιστοποιήσει σαν χρήστη και στην φορητή κινητή συσκευή σας που έχετε, οπότε θα γίνει λίγο πιο εύκολη η χρήση της ταυτοποίησης και της πρόσβασης στον λογαριασμό σας. Τώρα, με αυτόν τον τρόπο έχουμε μπει και έχουμε πάρει το email μας. Το email μας το ξαναλέμε εδώ, το τονίζουμε ότι έχει δημιουργηθεί μαζί με το password. Είναι αρχικό το password. Αν θέλει όμως κάποιος να το αλλάξει, θα συνδεθεί στο browser όπως είναι. Επιλέγει εδώ το πλέγμα των πιο συχνά χρησιμοποιούμενων εργαλείων της Google. Θα πάει στην επιλογή λογαριασμός, ασφάλεια και εδώ θα αλλάξει το password. Θα δώσει το τελευταίο password που είχε και μετά 2 φορές ένα καινούριο password, το οποίο θα πρέπει να είναι ασφαλές, σύνθετο και κάπου να το σημειώνετε. Τώρα εδώ θέλουμε να τονίσουμε λίγο την διαδικασία με την διαδικασία λήψης του email. Είναι πλέον ο μόνος αποδεκτός τρόπος που επιθυμούμε να υιοθετήσετε στο πανεπιστήμιό μας, τόσο με διδάσκοντες και διδάσκουσες, τόσο με τις υπηρεσίες του πανεπιστημίου και με διάφορες άλλες δραστηριότητες στη γραμματεία σας ή οτιδήποτε άλλο. Πλέον για εμάς θα είστε ο φοιτητής, για παράδειγμα, eco25001@uom.edu.gr. Το password θα πρέπει να το φροντίζετε, να ξέρετε ότι είναι λογαριασμός ταυτοποιημένος, που πίσω από αυτό το username που βλέπετε υπάρχει το ονοματεπώνυμό σας και τα πλήρη στοιχεία σας. Αν υπάρχουν προβλήματα μπορείτε να απευθυνθείτε σε αυτό το email για διάφορα προβλήματα που σχετίζονται με το email σας. Αυτό είναι το πρώτο βήμα ολοκλήρωσης, δηλαδή τι κάνατε, απλώς ενεργοποιήσατε τον υπάρχοντα λογαριασμό email δίνοντας τα στοιχεία του. Όπως είστε στο browser, χωρίς να τον κλείσετε καθόλου, θα πρέπει να ολοκληρώσετε την εγγραφή στο τμήμα εισαγωγής σας. Άρα, εδώ σας ενημερώνει η γραμματεία ότι χρειάζεται σε ψηφιακή μορφή να έχετε σε μορφή PDF για παράδειγμα μια αίτηση εγγραφής, την οποία μπορείτε να την υπογράψετε και στο gov.gr, είτε όμως και χειρόγραφα και να την σκανάρετε αργότερα, αντίγραφο του δελτίου αστυνομικής ταυτότητας και μια φωτογραφία με ανάλυση 240x240 pixels.
Αυτά τα πράγματα θα χρειαστούν και έτσι όπως είστε στο browser, χωρίς να τον κλείσετε, έχοντας εισέλθει ως χρήστης ECO 25001, θα επιλέξετε την φόρμα ταυτοποίησης και θα ανεβάσετε αυτά τα στοιχεία σας. Και αυτό είναι η ταυτοποίηση στη γραμματεία. Αυτό ολοκληρώνεται πολύ εύκολα, ανεβάζετε τα στοιχεία σας και δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Και επόμενο και πολύ πολύ σημαντικό βήμα είναι το τρίτο βήμα, η εγγραφή σας στον ιδρυματικό λογαριασμό. Το να αποκτήσετε λοιπόν στοιχεία για τον ιδρυματικό λογαριασμό, τα οποία και αυτά σας τα έχουμε δημιουργήσει. Εδώ είναι καλό να διακρίνουμε σε αυτό το σημείο ότι έχουμε δύο λογαριασμούς. Ένας αποτελεί email, ο οποίος παρέχεται με την συνεργασία της Google, και ο δεύτερος είναι ο ιδρυματικός λογαριασμός, ο οποίος θα μας φανεί χρήσιμος σε πάρα πολλές υπηρεσίες του Πανεπιστημίου. Να θυμάστε λίγο εδώ ότι αυτοί οι δύο λογαριασμοί μεταξύ τους είναι διακριτοί. Δεν επικοινωνούν καθόλου. Το μόνο κοινό στοιχείο που έχουν είναι το username, που στην μία περίπτωση στην Google αποτελεί email, βάζοντας και το domain @ome.gr, και στην άλλη περίπτωση έχει το username ECO 25001 και το password εξ αρχής και για τους δύο λογαριασμούς είναι κοινό. Άρα λοιπόν σας τα δίνουμε αυτά τα στοιχεία κοινά εξ αρχής για να διευκολυνθείτε και να μην πελαγώσετε κατά τα πρώτα βήματα των σπουδών σας. Αυτά λοιπόν λέω και εδώ, το email το είδαμε, πώς γίνεται. Πάμε να δούμε πώς θα αποκτήσετε λογαριασμό για τις ιδρυματικές και ομοσπονδιακές υπηρεσίες. Μπορείτε να επιλέξετε την επιλογή που είδατε στην προηγούμενη διαφάνεια, είτε να μπείτε και από εδώ, στις ψηφιακές υπηρεσίες, από το site του it.om.gr, να πάτε στην επιλογή προς φοιτητές και να επιλέξετε λογαριασμός uregister.om.gr. Από εδώ λοιπόν θα κάνουμε την εγγραφή μας. Είναι μια υποχρέωση που έχουμε όλοι στα ακαδημαϊκά ιδρύματα να γραφτούμε στο Ακαδημαϊκό Μητρό. Χωρίς αυτήν την απόκτηση λογαριασμού δεν μπορούμε να συνδεθούμε σε καμία από τις άλλες ψηφιακές υπηρεσίες που ακολουθούν. Γι' αυτό λοιπόν εδώ χρειάζεται πολύ προσοχή. Έχουμε λοιπόν λήψη email, έχουμε εγγραφή στη γραμματεία, ανεβάζοντας τα στοιχεία που χρειάζεται η γραμματεία σε ψηφιακή μορφή, και το τρίτο βήμα είναι η εγγραφή μας στο Ακαδημαϊκό Μητρό. Είναι μια υπηρεσία που αφορά όλα τα πανεπιστήμια της χώρας, γίνεται σε συνεργασία με το EDITE και το GUNET, οπότε πάμε λίγο να δούμε πόσο εύκολα θα κάνετε την εγγραφή σας και σε αυτή την υπηρεσία. uregister.om.gr το γράφουμε παντού, θα συνδεθείτε, θα βρείτε στην πρώτη καρτέλα ενεργοποίηση λογαριασμού τώρα, επιλέγετε αυτήν. Εδώ είμαι φοιτητής και έναρξη ενεργοποίησης. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Εδώ θα εισάγετε το κινητό σας τηλέφωνο ή το email σας. Ποιο κινητό τηλέφωνο και ποιο email, αυτά που δηλώσατε από όταν ήσασταν ακόμα υποψήφοι και έχει το Υπουργείο στα χέρια του. Όταν λοιπόν δώσατε πανελλαδικές εξετάσεις, εκείνο το κινητό τηλέφωνο ή εκείνο το email. Μην βάζετε και τα δύο, γιατί το σύστημα υπερφορτώνεται και μπορεί να μπερδευτείτε με τα pins που να σας έρχουν διαφορετικά κάθε φορά. Οπότε συστήνουμε ή το ένα ή το άλλο. Επιλέγετε επόμενο. Εισάγετε τον άμκα σας. Καλό θα είναι να βρείτε τον άμκα σας και να τον έχετε κάπου εύκολα προσβάσιμο. Θα χρειαστεί σε πάρα πολλές εφαρμογές. Και βεβαίως εδώ θα σας έρθει ανάλογα είτε με email είτε με SMS το PIN το οποίο θα πρέπει να εισάγετε. Εισάγετε λοιπόν το PIN σας εδώ, υποθετικό PIN, επόμενο. Εδώ βλέπετε τα στοιχεία σας, έτσι όπως εμφανίζονται. Συμφωνείτε με τις δύο επιλογές, επιλέγετε συμφωνώ και προχωράμε στην επόμενη διαφάνεια που είναι αρκετά σημαντική. Είναι η εισαγωγή του κωδικού πρόσβασης. Για να μην υπάρχουν προβλήματα με την αρχική σας εγγραφή, θυμηθείτε ότι στην διαφάνεια 10 που δείξαμε έχουμε εμφανίσει το password σας εκεί. Εκείνο το password που μπήκε και στο email είναι το αρχικό password που σας δώσαμε και στις δύο υπηρεσίες. Άρα λοιπόν πληρεί όλους αυτούς τους περιορισμούς που έχουν τεθεί εδώ για το password, το εισάγετε 2 φορές, επιλέγετε συμφωνώ με τους όρους και την εγγραφή. Άρα λοιπόν και το password εδώ υπάρχει, δεν θα βάλετε δικό σας password για την πρώτη τουλάχιστον φορά της εγγραφής σας.
Εδώ θα σας εμφανιστούν τα στοιχεία και εφόσον είναι σωστά, επιλέγετε OK. Αν υπάρχει διαφωνία, κάντε ένα screenshot αυτό το παράθυρο που διαφωνείτε και με αυτό μπορείτε να απευθυνθείτε στην γραμματεία του τμήματος που έχετε εισέλθει για να διορθωθούν τα όποια προβλήματα εμφανιστούν. Πατάτε OK και εδώ αυτό το banner σας ενημερώνει ότι η εγγραφή σας έχει ολοκληρωθεί κανονικά και επιτυχώς. Τώρα, έτσι λοιπόν έχετε γραφεί. Αυτό που μένει είναι αν χρειαστεί και όποιοι έχετε ευχέρεια στην χρήση τέτοιων εφαρμογών μπορείτε άμεσα να προβείτε και σε αλλαγή του password. Αν οι άλλοι δεν αισθάνεστε μεγάλη ασφάλεια, τουλάχιστον στα πρώτα βήματα των σπουδών σας, μπορείτε αυτό να το αφήσετε για λίγο αργότερα, μέχρι να εξοικειωθείτε λίγο με τα συστήματά μας. Αν θελήσετε να αλλάξετε password, ωστόσο, θα επιλέξετε εδώ το mypassword.uom.gr. Στο site που θα συνδεθείτε με το username και password που κάνατε την εγγραφή σας, όπως δείξαμε πριν. Θα επιλέξετε αλλαγή κωδικού και εδώ θα εισάγετε το password το αρχικό και 2 φορές ένα καινούριο password που θα πρέπει να υπόκειται στους περιορισμούς που τίθενται από την εφαρμογή. Να θυμάστε ότι το Κέντρο Υπολογιστών και Δικτύων επιλύει όλα τα προβλήματα που προκύπτουν με τις υπηρεσίες που σας παρέχουμε, οπότε μπορείτε σε αυτό το email να απευθυνθείτε για όποια προβλήματα χρειαστεί. Έχετε μόνο υπόψη σας ότι επειδή διαχειριζόμαστε ευαίσθητα προσωπικά σας δεδομένα, θα πρέπει να γίνεται ταυτοποίηση όταν έρχεστε στο Κέντρο Υπολογιστών και Δικτύων για αλλαγή password ή οποιαδήποτε άλλη δυνατότητα σας παρέχεται γύρω από αυτά. Έτσι λοιπόν φτάσαμε στο σημείο να έχουμε ολοκληρώσει την εγγραφή μας και να έχουμε αποκτήσει τόσο email, τόσο την ταυτοποίησή μας στο τμήμα, το δεύτερο βήμα, όσο και την επιτυχή εγγραφή μας στον ιδρυματικό λογαριασμό. Αφού γίνουν αυτά τα 3 βήματα με επιτυχία, τότε και μόνον τότε μπορούμε να συνεχίσουμε στις υπόλοιπες υπηρεσίες που θα δείξουμε. Μία υπηρεσία είναι το OpenEClass. Είναι ένα site στην διεύθυνση openiclass.om.gr, ένα πληροφοριακό σύστημα, στο οποίο χρησιμοποιούν οι διδάσκοντες και οι διδάσκουσες για να ανεβάζουν το υλικό τους. Εδώ χρειάζεται να περιμένετε, αν αλλάξετε το password, γενικώς να έχετε υπόψη σας ότι πρέπει να περάσουν 6 ώρες για να γίνει η ταυτοποίηση αυτών και η διασύνδεση αυτών των υπηρεσιών μεταξύ τους και μετά να είναι επιτυχής η πρόσβασή σας. Είναι λοιπόν ένα σύστημα ασύγχρονης τηλεκπαίδευσης, αφορά τα μαθήματα και ό,τι αναφέρεται στο μάθημα από τον διδάσκοντα ή την διδάσκουσα. Είναι ένα σημαντικό κομμάτι της εκπαιδευτικής διαδικασίας, υπάρχουν πολλές επιλογές, πολλά διαθέσιμα μαθήματα, κάποια είναι ανοιχτά, κάποια είναι κλειστά και όσα είναι κλειστά χρειάζονται εγγραφή, οπότε θα πρέπει να εγγραφείτε στα μαθήματα αυτά με το που συνδεθείτε την πρώτη φορά. Στο openiclass.om.gr συνδεόμαστε, προσέξτε εδώ, username μας ζητάει, όχι email, άρα βάζουμε το ECO25001 και το password το οποίο έχουμε στον λογαριασμό uRegister, τις ιδρυματικές μας υπηρεσίες. Το τονίζουμε και εδώ, οπότε διαβάζετε λίγο για τις οδηγίες για να αποφύγετε προβλήματα. Επιλέγετε είσοδο και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, είπαμε, είναι η εγγραφή σε μαθήματα. Πάμε λοιπόν εγγραφή σε μαθήματα. Αν δεν μας πάει αυτόματα το σύστημα στο τμήμα μας, επιλέγουμε το τμήμα μας από τα προπτυχιακά προγράμματα σπουδών. Εδώ θα επιλέξουμε το οικονομικό ο συγκεκριμένος φοιτητής και θα βρει σε μία λίστα τα μαθήματα τα οποία είναι διαθέσιμα προς εγγραφή που θα παρακολουθήσει. Ποια μαθήματα είναι? Συνήθως οι διδάσκοντες και οι διδάσκουσες στα πρώτα μαθήματα λένε ποιο είναι το μάθημά τους. Οπότε διαβάζετε τη λίστα των μαθημάτων, με πολλαπλά check boxes εδώ μπορείτε να επιλέξετε 2, 3, 5 περισσότερα, να εγγραφείτε στα μαθήματα, μόνο αυτό αρκεί, βλέπετε και αυτό το check εδώ δίπλα, ότι έχετε εγγραφεί ήδη, τόσο απλά, και τα εμφανίζονται αυτά τα μαθήματά σας στο χαρτοφυλάκιο του χρήστη. Όταν με το καλό δώσετε τις εξετάσεις και περάσετε το μάθημα, τότε αποτσεκάροντας τις επιλογές σας, φεύγουν τα μαθήματα από το χαρτοφυλάκιο χρήστη και προστίθενται του επόμενου εξαμήνου εφόσον τα τσεκάρετε. Μια πολύ απλή διαδικασία λοιπόν, την οποία θα την κάνετε σχεδόν κάθε εξάμηνο από τα μαθήματα που θα παρακολουθείτε και τα μαθήματα που θα έχετε περάσει. Πολύ βασική δραστηριότητα μέσα στο OpenEClass είναι τα έγγραφα. Τα έγγραφα είναι το υλικό
των μαθημάτων και των διαλέξεων που κάθε καθηγητής και καθηγήτρια μπορεί να αποθέσει εκεί και να σας παραπέμψει να διαβάσετε ή οποιοδήποτε άλλο υλικό. Ο καθένας λοιπόν δημιουργεί εδώ μία μορφή στην οποία ανεβάζει τα αρχεία του και μπορείτε να κατεβάσετε είτε ένα μάθημα είτε και όλα μαζί με μια μορφή συμπιεσμένου αρχείου και να τα έχετε τοπικά αν αυτά χρειαστούν. Ο αριθμός που εμφανίζεται εδώ είναι αυτός που δείχνει τα νέα αρχεία που έχουν ανέβει μετά την τελευταία σας είσοδο σε αυτό. Οι εργασίες είναι κάτι που θα σας απασχολήσει γενικώς, είναι στην επιλογή εδώ, εργασίες. Τώρα προφανώς δεν θα υπάρχουν ενεργές εργασίες ακόμη, αλλά οι εργασίες ανατίθενται στη διάρκεια των μαθημάτων, σας ενημερώνουν οι διδάσκοντες και μπορείτε να τις βρείτε εδώ, να επιλέξετε, να βρείτε τις πληροφορίες που ο καθένας σας έχει ενημερώσει και να ανεβάσετε το ή τα αρχεία των εργασιών στις ημερομηνίες οι οποίες είναι ενεργές οι εργασίες σας. Πάρα πολλοί χρήστες χρησιμοποιούν αυτή την εφαρμογή, είναι πάρα πολύ απλή, πολύ εύκολη. Ακόμη και μέσα στο browser και μέσα στο OpenClass μπορείτε να ανοίξετε αρχεία και να έχετε πρόσβαση σε οτιδήποτε μορφή αρχείο χρειαστεί. Έτσι λοιπόν, αν χρειαστείτε περαιτέρω βοήθεια, μπορείτε να πάτε και στις συχνές ερωτήσεις να βρείτε βοήθεια σε ερωτήματα που έχουν τεθεί ξανά. Θυμηθείτε εδώ ότι το OpenClass αποτελεί μια πλατφόρμα η οποία αναφέρεται μόνον στην εκπαιδευτική διαδικασία που μας αναθέτει η διδάσκουσα ή ο διδάσκων του μαθήματος. Γιατί υπάρχει και μια άλλη πλατφόρμα η οποία είναι λίγο πιο διοικητικής μορφής θα λέγαμε, θα την ονομάζαμε σαν ένα παράθυρο προς τη γραμματεία μας. Είναι το Information System, ένα πληροφοριακό σύστημα για φοιτητές, το οποίο βρίσκεται σε αυτή τη διεύθυνση. Σε αυτόν τον σύνδεσμο θα βρείτε εγχειρίδιο χρήσης για την εφαρμογή, αλλά 4-5 διαφάνειες για να την δούμε, θα τις δούμε παρακάτω. Συνήθως σε αυτή την εφαρμογή γίνονται οι δηλώσεις μαθημάτων, βλέπετε τις βαθμολογίες στο πρόγραμμα σπουδών, τα ECTS σας και υποβάλλετε αιτήματα στην γραμματεία, παράδειγμα για την λήψη πιστοποιητικών. Πάμε λίγο να τα δούμε αναλυτικά. Σχετικά με τις δηλώσεις, όπως σας είχα πει και στην αρχή της παρουσίασης, το κεντρικό site του Πανεπιστημίου έχει μια μορφή ανακοινώσεων όλης της δραστηριότητας της φοιτητικής ζωής. Οπότε εκεί θα δείτε τις σχετικές ανακοινώσεις ή και με email. Άρα το email σας θα το βλέπετε πάρα πολύ συχνά. Θα συνηθίσετε λίγο να βλέπετε το πανεπιστημιακό σας email πολύ συχνά, γιατί είναι η μορφή επικοινωνίας και με τη γραμματεία σας και με όλους όσους χρειάζεται. Θα δείτε λοιπόν στο κεντρικό site ότι ξεκίνησαν οι δηλώσεις των μαθημάτων και αυτό θα δείτε τι αφορά η κάθε γραμματεία κάθε φορά. Μπορεί να χειρίζεται διαφορετικά λίγο τις δηλώσεις των μαθημάτων στους πρωτοετής. Άρα στα φοιτητικά εδώ θα βρείτε μία από όλες αυτές, θα είναι στο επόμενο διάστημα οι δηλώσεις των μαθημάτων. Η διάρκεια δεν είναι ευνηδιαστική, αλλά πολλές φορές φοιτητές οι οποίοι δεν παρακολουθούν τα μαθήματα ευνηδιάζονται όταν έχουν ήδη κλείσει οι δηλώσεις. Οπότε θα σας εφιστούμε την προσοχή στο πρώτο διάστημα να έχετε λίγο το νου σας σε αυτές τις υποχρεώσεις τις οποίες αναλαμβάνετε τώρα ως φοιτητές. Οπότε βλέπουμε βαθμολογίες, κάνουμε δηλώσεις ανάλογα με το τι θα μας πει η κάθε γραμματεία μας, παίρνουμε πιστοποιητικά και συνδεόμαστε με τον λογαριασμό uRegister και εδώ. Άρα συνδεόμαστε sysportal uom.gr, eco25001 είναι το όνομα χρήστη, το password που έχουμε στο uRegister, σύνδεση και μπαίνουμε στο προφίλ μας και βλέπουμε εδώ όλες τις δυνατές επιλογές που έχει η συγκεκριμένη εφαρμογή. Στο προφίλ εδώ, για παράδειγμα, θα δούμε τα προσωπικά μας στοιχεία. Αυτά θα είναι τα προσωπικά στοιχεία που βλέπει η γραμματεία για εσάς. Προφανώς, αν υπάρχει κάποιο λανθασμένο πεδίο, μπορείτε να επικοινωνήσετε με τη γραμματεία σας για να διορθωθεί. Εδώ, μία καρτέλα με τα προσωπικά σας στοιχεία.
Εδώ είναι οι βαθμολογίες. Σιγά σιγά θα εξοικειωθείτε. Προφανώς τώρα είναι άδειες οι βαθμολογίες για σας, αλλά σιγά σιγά θα εξοικειωθείτε με τον τρόπο με τον οποίο τα μαθήματα εμφανίζονται στις βαθμολογίες, ποια μαθήματα, για παράδειγμα, συμμετέχουν και ποια δεν συμμετέχουν στο βαθμό πτυχίου. Αυτά όμως σιγά σιγά στην πορεία, στο δεύτερο, τρίτο εξάμηνο, ήδη θα τα έχετε συνηθίσει και θα έχετε εξοικειωθεί με αυτά. Εδώ θα βρείτε και τα ECTS και σε ποια περίοδο δώσατε τα μαθήματά σας. Εδώ θα ανοίξουν οι δηλώσεις. Όταν ανοίξουν οι δηλώσεις, τότε βλέπετε αυτά τα μαθήματα τα οποία έχουν αυτό το πράσινο χρώμα, για να μπορείτε να καταλάβετε ότι μπορούμε να επεξεργαστούμε τις δηλώσεις. Αν μπείτε και δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα εδώ, τότε οι δηλώσεις δεν είναι ενεργές. Είπαμε και πάλι, αυτό θα το δείτε από τις σχετικές ανακοινώσεις των οικείων γραμματιών. Και τα πιστοποιητικά, ένα αίτημα πιστοποιητικού. Μπορείτε λοιπόν τα πιστοποιητικά που θα παραλαμβάνετε πλέον δεν χρειάζεται να πηγαίνετε στη γραμματεία. Θα μπαίνετε σε αυτή την εφαρμογή, αφού γραφτείτε στο SIS Portal, θα κάνετε αίτημα πιστοποιητικού, θα ζητάτε ένα πιστοποιητικό, θα γράφετε το λόγο για κάθε νόμιμη χρήση, τι θέλει ο καθένας, την αίτηση πιστοποιητικού. Αυτό θα το λαμβάνει η γραμματεία, θα δίνετε λίγο χρόνο να προετοιμαστεί όλη αυτή η διαδικασία και μετά θα σας αποστέλλετε το πιστοποιητικό σας με μορφή ηλεκτρονική σε ένα ηλεκτρονικά υπογεγραμμένο PDF. Και έτσι λοιπόν τελείωσε και η διαδικασία του SIS Portal. Και πάμε σε μια πολύ ενδιαφέρουσα εφαρμογή, η οποία δίνεται σε όλα τα πανεπιστήμια. Είναι μια μορφή του Office 365, η οποία δίνεται δωρεάν σε μια συνεργασία της Microsoft με το EDITE και το GRNet σε όλα τα πανεπιστήμια, για όσο είστε φοιτητές. Έτσι και το πανεπιστήμιό μας στην διεύθυνση delos365.grnet.gr μας παρέχει αυτή την υπηρεσία, η οποία και αυτή, αν κάποιος δεν την χρησιμοποιεί, διαγράφεται και πρέπει να επικοινωνήσετε με το Κέντρο Υπολογιστών και Δικτύων και μετά την λήψη του πτυχίου σας και εκεί και αυτή η εφαρμογή διαγράφεται, οπότε ό,τι έχετε αποθέσει εκεί από αρχεία θα πρέπει να τα έχετε έγκαιρα αντιγράψει. Για να συνδεθείτε σε κάποιον browser, επιλέγουμε delos365.grnet.gr, επιλέγουμε εδώ σύνδεση πάνω δεξιά, το πανεπιστήμιό μας από μια λίστα των πανεπιστημίων της χώρας, αποθηκεύστε την προτίμηση για να μπαίνετε πιο εύκολα και θα πρέπει να κάνετε την πρώτη σας σύνδεση. Το όνομα χρήστη, ECO 2501, βλέπετε πόσο χρήσιμο είναι αυτό, το password μας, είσοδος και συνδεόμαστε. Εδώ είναι οι πληροφορίες του λογαριασμού μας, αυτές είναι οι ρυθμίσεις του λογαριασμού. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να πατήσουμε ένα κλικ εδώ στην ψηφιακή αποθήκευση του OneDrive, το οποίο είναι ένας πολύ μεγάλος χώρος, μας δίνει 1 TB εδώ η Microsoft, αλλά προσοχή, είπαμε διαγράφεται γιατί έχουμε περιστατικά φοιτητών οι οποίοι δεν είχαν αντιγράψει τα αρχεία τους και τα έχασαν όταν αυτό διαγράφηκε. Οπότε το πρώτο πράγμα που κάνουμε εδώ και μετά βλέπουμε τις εφαρμογές από το μενού εδώ των εφαρμογών οι οποίες είναι διατεθειμένες. Είναι η σουίτα εφαρμογών της Microsoft, η σουίτα εφαρμογών γραφείου, όπως λέμε έτσι, το Microsoft Word, το Excel, το PowerPoint και διάφορες άλλες εφαρμογές, το Sway, οι φόρμες και οτιδήποτε άλλο. Να και το OneDrive εδώ, όπως βλέπουμε. Τώρα θα σας μιλήσω και για μια άλλη υπηρεσία η οποία διατίθεται στο πανεπιστήμιό μας και διαρκώς επεκτείνεται σε πολλούς χώρους του πανεπιστημίου. Υπάρχει ένα ασύρματο δίκτυο Wi-Fi, το οποίο προφανώς είναι δωρεάν και μπορείτε όλοι να συνδεθείτε σε αυτό μέσω του username και του password που έχετε από το uRegister. Είναι μια υπηρεσία περιαγωγής γιατί μας δίνει τη δυνατότητα, αν ένας φοιτητής κινείται μέσα στο πανεπιστήμιο αλλά και σε άλλα ακαδημαϊκά ιδρύματα ή ερευνητικά κέντρα της χώρας, να μπορεί με αυτό το username και το password του να συνδέεται σε αυτό το ασύρματο δίκτυο όπου αυτό εντοπίζεται. Είναι μια πολύ καλή υπηρεσία, σας τη συστήνουμε να την δοκιμάσετε όπου υπάρχει. Έχουμε τον εύδοξο. Εμείς εδώ στα πανεπιστήμια τα συγγράμματα, βιβλία τα λέμε συγγράμματα, οπότε όταν θα δείτε τις δηλώσεις συγγραμμάτων, τότε και μόνον τότε θα μπείτε στον εύδοξο για να δηλώσετε τα βιβλία σας. Είναι μια διαδικασία επαναλαμβανόμενη. Την πρώτη φορά μέχρι να τη συνηθίσετε θα έχετε λίγο το νου σας και εκεί στις ημερομηνίες και από εκεί και ύστερα γίνεται σε κάθε εξάμηνο επαναλαμβανόμενη. Άρα θα μπείτε στο evdoxus.gr,
Υπάρχουν και σχετικά πολύ ωραία οδηγίες είτε σε βίντεο είτε οτιδήποτε. Είσοδος φοιτητή, θα συνδεθείτε πάνω σε αυτήν, επιλογή συγγραμμάτων, δίνετε το username και το password που έχετε από το πανεπιστήμιό μας. Είναι μια υπηρεσία, ο Εύδοξος, που είναι εκτός πανεπιστημίου, είναι για όλα τα πανεπιστήμια κοινή. Εκεί λοιπόν γίνεται η πιστοποίηση του φοιτητή, ότι είστε φοιτητής του τμήματος, παράδειγμα, Οικονομικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, και σας δείχνει τα συγγράμματα τα οποία δικαιούστε και στα μαθήματα που έχετε εγγραφεί για να πάρετε κάποιο βιβλίο. Το βιβλίο που θα πάρετε θα είναι ένα από τα βιβλία που σας προτείνει ο καθηγητής σας ή η καθηγήτριά σας, και θα εισάγετε το κινητό σας τηλέφωνο και το email σας, θα σας έρθει σε αυτά ένα PIN, με αυτό το PIN και με την ακαδημαϊκή σας ταυτότητα θα πάτε στο σημείο διανομής των συγγραμμάτων, που είναι κεντρικά βιβλιοπωλεία ή κεντρική εκδοτική οίκη στην πόλη της Θεσσαλονίκης, είτε και στον εκδοτικό οίκο του Πανεπιστημίου στο Ισόγειο. Και με αυτόν τον τρόπο παραλαμβάνετε τα βιβλία σας. Άρα, επαναλαμβανόμενη λέω και πάλι διαδικασία, θα την κάνετε πολλές φορές. Στην αρχή απλώς έχετε το νου σας στις ημερομηνίες δήλωσης συγγραμμάτων. Αν δεν προλάβετε αυτές τις ημερομηνίες, δυστυχώς δεν θα μπορείτε να έχετε βιβλίο. Οπότε λίγο το νου σας σε αυτές τις ημερομηνίες. Και κλείνοντας, τελευταία υπηρεσία είναι η ακαδημαϊκή ταυτότητα. Η ακαδημαϊκή ταυτότητα, εφόσον έχετε U-Register λογαριασμό, θα μπείτε σε ένα site που και αυτό είναι κοινό για όλα τα πανεπιστήμια της χώρας, στο academicminedu.gov.gr. Οπότε θα συνδεθείτε και εκεί, θα κάνετε εγγραφή ως φοιτητής με το username και το password το οποίο έχετε από το U-Register. Θα έχετε μια φωτογραφία τύπου ταυτότητα σύμφωνα με τα πρότυπα που απαιτούνται. Θα υποβάλλετε το αίτημά σας και θα παραλάβετε την ψηφιακή σας, την ακαδημαϊκή σας ταυτότητα είτε σε ψηφιακή μορφή είτε σε φυσική μορφή. Η ψηφιακή έρχεται αμέσως, η φυσική καθυστερεί λιγάκι και παραλαμβάνεται από την Vodafone σε διάφορες περιοχές που εσείς θα επιλέξετε. Εκεί δεν οφείλετε να δώσετε χρήματα, ούτε είστε υποχρεωμένοι να παραλάβετε κάποιο πακέτο για φοιτητές ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό να το ξέρετε. Τέλη πληρώνετε μόνον όταν ανατυπώνετε την ταυτότητά σας για λόγους απώλειας ή κάτι άλλο. Η ταυτότητά σας έχει αυτή τη μορφή, εδώ θα είναι η φωτογραφία σας, τα χρώματα λίγο διαφέρουν ανάλογα με το τμήμα, το ονοματεπώνυμο και το τμήμα σας, η διάρκεια του, και έχουμε ένα barcode και ένα QR code τα οποία χρησιμοποιούνται σε υπηρεσίες του Πανεπιστημίου και στο εστιατόριο και στη βιβλιοθήκη μας και σε άλλες υπηρεσίες που αναπτύσσονται διαρκώς. Και έτσι λοιπόν θα αποκτήσετε και την ακαδημαϊκή σας ταυτότητα. Αυτή ήταν η παρουσίασή μας, σας καλωσορίζουμε και πάλι, σας ευχόμαστε καλές σπουδές, ευχαριστώ πάρα πολύ.